Υπάρχει ένα πλάσμα που για χιλιάδες χρόνια κυνηγά τη φαντασία μας. Ένα ζώο που ο Αίσοπος τοποθέτησε στο κέντρο των πιο διάσημων μύθων του, ένα τετράποδο που σε κάθε πολιτισμό από την Ιαπωνία μέχρι τη Σκανδιναβία θεωρείται σύμβολο της πονηριάς και της εξυπνάδας. Μιλάμε φυσικά για την Αλεπού, το ζώο που σύμφωνα με τις ιστορίες μπορεί να ξεγελάσει όλους, να κλέψει χωρίς να πιαστεί, να δραπετεύσει από κάθε παγίδα. Αλλά πόσο από αυτό είναι αλήθεια και πόσο είναι ανθρώπινη φαντασία. Η πραγματικότητα αποδεικνύεται πολύ πιο συναρπαστική από οποιονδήποτε μύθο. Όταν ο Αίσοπος έγραφε για την Αλεπού που δεν μπορούσε να φτάσει τα σταφύλια και τα αποκάλεσε ξινά, δεν φανταζόταν ότι περιέγραφε όχι μόνο μια ανθρώπινη συμπεριφορά, αλλά και μια πραγματική χαρακτηριστική στρατηγική επιβίωσης. Γιατί η Αλεπού όντως κάνει κάτι παρόμοιο στη φύση, αλλά με τρόπο που απαιτεί πολύ περισσότερη νοημοσύνη από το να βρει δικαιολογίες. Κάθε μέρα, κάθε στιγμή της ύπαρξής της, αυτό το πλάσμα λύνει γρίφους που θα έκαναν πολλούς ανθρώπους να ιδρώσουν. Αλλά πώς ακριβώς? Τι κρύβεται πίσω από εκείνο το πορτοκαλί τρίχωμα και τα έξυπνα μάτια? Ας ξεκινήσουμε από κάτι που οι περισσότεροι δεν γνωρίζουν. Ο εγκέφαλος της Αλεπούς έχει κάτι το μοναδικό, μια ιδιότητα που την ξεχωρίζει από τα περισσότερα άλλα θηρευτικά. Μπορεί να χρησιμοποιεί το μαγνητικό πεδίο της γης για να κυνηγά. Ναι, ακούσατε σωστά. Όταν μια Αλεπού στέκεται ακίνητη στο χιόνι, με το κεφάλι γερμένο προς μια συγκεκριμένη κατεύθυνση, δεν απλώς ακούει το ποντίκι που κινείται κάτω από την επιφάνεια. Υπολογίζει, μετρά, χρησιμοποιεί την κλίση του μαγνητικού πεδίου σαν ένα αόρατο λέιζερ που της δείχνει την ακριβή απόσταση του θυράματός της. Και όταν πηδά με μαθηματική ακρίβεια, προσγειώνοντας τα μπροστινά της πόδια ακριβώς πάνω στο στόχο της. Αυτή η ικανότητα έχει ποσοστό επιτυχίας που ξεπερνά το 75% όταν πηδά προς το βορειοανατολικό άξονα. Προς οποιαδήποτε άλλη κατεύθυνση, η επιτυχία πέφτει στο 18%. Πείτε μου, αυτό δεν είναι μαγεία? Αλλά η Αλεπού δεν είναι απλώς ένας ειδικός του μαγνητικού κυνηγιού, είναι επίσης μια εκπληκτική στρατηγικός. Στους μύθους του Αισόπου, η Αλεπού πάντα έχει σχέδιο, πάντα ξέρει πώς να γλιτώσει από τον κίνδυνο. Και αυτό δεν είναι υπερβολή. Οι επιστήμονες έχουν παρατηρήσει αλεπούδες να προσποιούνται ότι είναι νεκρές για να αποφύγουν επιθέσεις από μεγαλύτερα θηρευτικά. Άλλες έχουν καταγραφεί να δημιουργούν ψεύτικα ίχνη στο χιόνι, τρέχοντας σε κύκλους και πηδώντας πλαγίως για να μπερδέψουν τους διώκτες τους. Κάποιες μάλιστα έχουν μάθει να χρησιμοποιούν τους αυτοκινητόδρομους, περιμένοντας τα αυτοκίνητα να περάσουν για να σβήσουν τη μυρωδιά τους και να γίνουν αόρατες στους κυνηγούς. Ένας από τους πιο εντυπωσιακούς μύθους του Αισόπου είναι αυτός με την Αλεπού και τον κόρακα. Θυμάστε, η Αλεπού κολακεύει τον κόρακα για να τον κάνει να τραγουδήσει και όταν εκείνος ανοίγει το στόμα του, το τυρί πέφτει κάτω. Αυτό που δεν ξέραμε μέχρι πρόσφατα είναι ότι οι αλεπούδες όντως κάνουν κάτι παρόμοιο, όχι με κοράκια απαραίτητα, αλλά με άλλα ζώα. Παρατηρήσεις στην άγρια φύση έχουν δείξει αλεπούδες να παίζουν μπροστά από πουλιά που φυλάνε τις φωλιές τους, κάνοντας παράξενες κινήσεις και πηδήματα. Τα πουλιά, περίεργα από τη συμπεριφορά της αλεπούς, αφήνουν τη φωλιά τους χωρίς επίβλεψη για λίγα δευτερόλεπτα. Και αυτά τα λίγα δευτερόλεπτα είναι αρκετά. Μια δεύτερη αλεπού, συνήθως η σύντροφός της, κινείται γρήγορα και κλέβει τα αυγά. Συντονισμός, απόσπαση προσοχής, εκτέλεση, σαν στρατιωτική επιχείρηση. Το μυαλό της αλεπούς λειτουργεί με τρόπους που μόλις τώρα αρχίζουμε να κατανοούμε. Πρόσφατες έρευνες έδειξαν ότι οι αλεπούδες έχουν την ικανότητα να θυμούνται πού έχουν κρύψει τροφή μήνες αργότερα. Όχι μόνο αυτό, αλλά μπορούν να θυμούνται ποια τροφή κρύβουν πού και να επιλέγουν να επιστρέφουν πρώτα στις θέσεις όπου βρίσκεται το πιο γρήγορα χαλαστικό φαγητό. Αυτό σημαίνει ότι έχουν επαισθητική μνήμη, χωρική νοημοσύνη και την ικανότητα να σχεδιάζουν για το μέλλον. Ικανότητες που μέχρι πρόσφατα πιστεύαμε ότι ανήκαν μόνο σε πρωτεύοντα. Υπάρχει όμως και μια πιο σκοτεινή πλευρά στην εξυπνάδα της αλεπούς, μια που τη φέρνει πιο κοντά στους μύθους από ό,τι θα περίμενε κανείς. Οι αλεπούδες έχουν καταγραφεί να χρησιμοποιούν ψυχολογικό πόλεμο εναντίον των θυραμάτων τους. Στη Βρετανία, επιστήμονες παρατήρησαν μια αλεπού να επισκέπτεται κάθε βράδυ μια φωλιά με κουνέλια. Δεν επιτέθηκε αμέσως, απλώς εμφανιζόταν, καθόταν σε απόσταση και παρακολουθούσε. Για μέρες. Τα κουνέλια ήταν σε συνεχή εγρήγορση, τρώγοντας λιγότερο, κοιμόμενα ελάχιστα.
Μετά από μια εβδομάδα, όταν ήταν εξαντλημένα και οι αντανακλαστικές τους αντιδράσεις είχαν μειωθεί, η Αλεπού επιτέθηκε και πέτυχε εύκολα. Αυτό δεν είναι ένστικτο, αυτό είναι στρατηγική, αυτό είναι υπομονή, αυτό είναι κάτι που μόνο ένα έξυπνο όν θα μπορούσε να σχεδιάσει. Αλλά ίσως το πιο εκπληκτικό δεν είναι πώς κυνηγάει η Αλεπού, αλλά πώς μαθαίνει. Οι αλεπούδες έχουν μια από τις πιο ευέλικτες συμπεριφορές στο ζωικό βασίλειο. Μπορούν να προσαρμοστούν σε σχεδόν κάθε περιβάλλον, από την Αρκτική μέχρι τις έρημους, από τα βουνά μέχρι τα αστικά κέντρα. Και όχι μόνο επιβιώνουν, αλλά ευδοκιμούν. Στο Λονδίνο υπάρχουν εκτιμήσεις που λένε ότι ζουν περισσότερες από 10.000 αλεπούδες. Έχουν μάθει να διασχίζουν δρόμους χρησιμοποιώντας τις διαβάσεις πεζών. Έχουν καταλάβει τα δρομολόγια των απορριμματοφόρων και εμφανίζονται λίγο πριν την αποκομιδή. Κάποιες έχουν ακόμα μάθει να χρησιμοποιούν το μετρό, ταξιδεύοντας από μια περιοχή της πόλης σε άλλη κατά τη διάρκεια της νύχτας. Στην Ιαπωνία, η αλεπού δεν είναι απλώς ένα έξυπνο ζώο. Είναι ένα υπερφυσικό ον, το κιτσούνε, ικανό να αλλάζει μορφή και να κατέχει μαγικές δυνάμεις. Όσο περισσότερο ζει μια αλεπού, τόσο πιο σοφή και ισχυρή γίνεται, αποκτώντας επιπλέον ουρές μέχρι να φτάσει τις 9. Και ενώ αυτό φαίνεται σαν καθαρό μύθος, υπάρχει ένα κομμάτι αλήθειας σε αυτό. Οι παλιές αλεπούδες είναι όντως πιο σοφές. Έχουν δεκαετίες εμπειρίας, έχουν δοκιμάσει χιλιάδες στρατηγικές, έχουν ξεφύγει από αμέτρητους κινδύνους. Μια αλεπού που έχει ζήσει 10 χρόνια στην άγρια φύση, ξέρει πράγματα που καμία νεαρή αλεπού δεν μπορεί να φανταστεί. Ξέρει ποιοι άνθρωποι είναι επικίνδυνοι και ποιοι όχι. Ξέρει πού είναι οι παγίδες, ξέρει πότε να τρέξει και πότε να μείνει ακίνητη. Ο Αΐσσωπος είχε ακόμα έναν διάσημο μύθο, αυτόν με την αλεπού και το λύκο. Ο λύκος είναι δυνατός, αλλά ανόητος, η αλεπού αδύναμη αλλά έξυπνη. Και η εξυπνάδα κερδίζει. Αυτή η δυναμική όντως υπάρχει στη φύση, αλλά με πολύ πιο περίπλοκους τρόπους. Οι αλεπούδες έχουν παρατηρηθεί να ακολουθούν λύκους και άλλα μεγάλα θηρευτικά, περιμένοντας να ολοκληρώσουν το κυνήγι τους για να κλέψουν κομμάτια από το θύραμα. Αλλά δεν είναι παθητικές ζητιάνοι. Μερικές φορές προσφέρουν κάτι σε αντάλλαγμα. Έχουν καταγραφεί αλεπούδες να ειδοποιούν λύκους για την παρουσία θυράματος, ουσιαστικά λειτουργώντας σαν ανιχνευτές. Άλλες φορές δημιουργούν αναταραχή που τρομάζει το θύραμα και το σπρώχνει προς τη θέση των λύκων. Είναι μια μορφή συνεργασίας αλλά και ανταγωνισμού. Μια χορογραφία όπου κάθε ζώο προσπαθεί να ξεγελάσει το άλλο, ενώ ταυτόχρονα υποφελείται από την παρουσία του. Αυτό που κάνει την αλεπού πραγματικά ξεχωριστή όμως, δεν είναι μόνο η νοημοσύνη της, αλλά η προσωπικότητά της. Ναι, οι αλεπούδες έχουν προσωπικότητες. Κάθε μία είναι διαφορετική. Ορισμένες είναι τολμηρές και θα πλησιάσουν ανθρώπους χωρίς φόβο. Άλλες είναι εξαιρετικά επιφυλακτικές και δεν θα εμφανιστούν ποτέ. Κάποιες αγαπούν να παίζουν ακόμα και σαν ενήλικες, κυνηγώντας πεταλούδες ή κάνοντας άλματα στον αέρα χωρίς κανένα προφανή λόγο. Άλλες είναι σοβαρές, επικεντρωμένες μόνο στο κυνήγι και την επιβίωση. Αυτή η ποικιλία στη συμπεριφορά δείχνει κάτι σημαντικό. Η αλεπού δεν είναι απλώς ένα προγραμματισμένο μηχάνημα που ακολουθεί το ένστικτό της. Είναι ένα άτομο που κάνει επιλογές. Και μερικές από αυτές τις επιλογές είναι εκπληκτικά περίπλοκες. Σε μια μελέτη στον Καναδά, ερευνητές παρακολούθησαν μια αλεπού που είχε βρει έναν τρόπο να κλέβει από αρκούδες. Η αρκούδα θα έπιανε σολομό από τον ποταμό, η αλεπού θα εμφανιζόταν και θα άρχιζε να τρέχει σε κύκλους γύρω από την αρκούδα, κάνοντας διάφορους ήχους. Η αρκούδα, μπερδεμένη και ενοχλημένη, θα άφηνε το ψάρι για να κυνηγήσει την αλεπού. Η αλεπού θα την οδηγούσε μακριά, θα έκανε έναν απότομο στροφή και θα έτρεχε πίσω στο σημείο όπου το ψάρι είχε μείνει. Μέχρι η αρκούδα να καταλάβει τι είχε συμβεί, η αλεπού είχε ήδη εξαφανιστεί αυτή με το δείπνο της. Αυτό δεν είναι τυχαίο. Αυτό είναι σχέδιο. Αυτό είναι manipulation σε επίπεδο που θα θαυμάζαμε σε έναν άνθρωπο. Αλλά υπάρχει και μια άλλη πλευρά στην αλεπού που συχνά παραβλέπεται. Η κοινωνική της νοημοσύνη. Ενώ οι αλεπούδες συνήθως ζουν μεμονωμένα ή σε μικρές οικογενειακές ομάδες, έχουν πολύπλοκες κοινωνικές δομές. Έχουν ιεραρχίες, συμμαχίες και ακόμα και φιλίες. Αρσενικές και θηλυκές αλεπούδες που συνεργάζονται για να μεγαλώσουν τα μικρά τους, αναπτύσσουν βαθιούς δεσμούς. Παίζουν μαζί, κυνηγούν μαζί και προστατεύουν ο ένας τον άλλον. Όταν μια αλεπού τραυματιστεί, η σύντροφός της έχει παρατηρηθεί να της φέρνει τροφή,
μερικές φορές για εβδομάδες μέχρι να αναρρώσει. Αυτό δεν είναι απλή ενστικτώδης συμπεριφορά, αυτό είναι συμπόνια. Οι μύθοι του Αισόπου συχνά παρουσιάζουν την Αλεπού ως ένα εγωιστικό πλάσμα που νοιάζεται μόνο για τον εαυτό του. Αλλά η πραγματικότητα είναι πολύ πιο nuanced. Ναι, οι Αλεπούδες είναι επιβιωτές και θα κάνουν ό,τι χρειάζεται για να επιβιώσουν. Αλλά είναι επίσης ικανές για altruism, για θυσία, για αφοσίωση. Μια μητέρα Αλεπού θα αντιμετωπίσει ζώα πολύ μεγαλύτερα από αυτήν για να προστατεύσει τα μικρά της. Θα μείνει νηστική για να τα ταΐσει. Θα τα διδάξει να κυνηγούν, παίζοντας μαζί τους με πολύπλοκα παιχνίδια που τα προετοιμάζουν για την πραγματική ζωή. Η διαδικασία εκπαίδευσης ενός νεαρού Αλεπού διαρκεί μήνες και είναι εξαιρετικά λεπτομερής. Σκεφτείτε για μια στιγμή τι σημαίνει αυτό. Η Αλεπού δεν απλώς γεννά τα μωρά της και τα αφήνει να μάθουν μόνα τους. Τους διδάσκει. Κάθε τεχνική κυνηγιού, κάθε μέθοδο διαφυγής, κάθε στρατηγική επιβίωσης. Αυτό σημαίνει ότι η γνώση περνά από γενιά σε γενιά. Σημαίνει ότι υπάρχει κουλτούρα. Οι Αλεπούδες σε διαφορετικές περιοχές έχουν διαφορετικές τεχνικές. Ακριβώς όπως οι άνθρωποι σε διαφορετικούς πολιτισμούς έχουν διαφορετικές παραδόσεις. Αλεπούδες στην Αρκτική κυνηγούν διαφορετικά από αυτές στη Μεσόγειο. Αλεπούδες σε αστικά περιβάλλοντα έχουν αναπτύξει συμπεριφορές που δεν υπάρχουν στις αγροτικές περιοχές. Αυτό δεν είναι μόνο προσαρμογή. Αυτό είναι εξέλιξη κουλτούρας. Αλλά ας επιστρέψουμε στους μύθους. Ο Αίσοπος δεν ήταν ο μόνος που έγραφε για αλεπούδες. Σε κάθε γωνιά του πλανήτη, οι άνθρωποι έχουν ιστορίες για αυτά τα ζώα. Στη σκανδιναβική μυθολογία, οι αλεπούδες που τρέχουν στο βόρειο ουρανό δημιουργούν το βόρειο σέλας με την ουρά τους. Στους μύθους των Αμερικανών Ιθαγενών, η Αλεπού είναι ένας τρίκστερ, ένας δημιουργός χάους, αλλά και ένας δάσκαλος. Στην κορεατική folklore, οι αλεπούδες μπορούν να ζήσουν 1000 χρόνια και να μετατραπούν σε όμορφες γυναίκες. Γιατί? Γιατί σε κάθε πολιτισμό, οι άνθρωποι που παρατηρούσαν τις αλεπούδες έβλεπαν κάτι ιδιαίτερο. Κάτι που τους έκανε να πιστεύουν ότι αυτά τα ζώα είναι κάτι παραπάνω από κοινά θηλαστικά. Η απάντηση βρίσκεται στον τρόπο που οι αλεπούδες αλληλεπιδρούν με τους ανθρώπους. Σε αντίθεση με πολλά άλλα άγρια ζώα, οι αλεπούδες δείχνουν περιέργεια για εμάς. Δεν μας φοβούνται πάντα, αλλά ούτε και μας εμπιστεύονται. Παρατηρούν, μελετούν, μαθαίνουν. Ένας γεωργός μπορεί να εγκαταστήσει μια παγίδα και η αλεπού θα την αποφύγει. Όχι επειδή την κατάλαβε αμέσως, αλλά επειδή κάτι φαινόταν off. Κάτι στη μυρωδιά, στην τοποθέτηση, στην ανομαλία του περιβάλλοντος. Η αλεπού διαβάζει το τοπίο όπως εμείς διαβάζουμε ένα βιβλίο. Κάθε αλλαγή, κάθε ανομαλία είναι μια λέξη που της λέει κάτι. Και αυτή η ικανότητα να αντιλαμβάνεται τις λεπτομέρειες είναι που την κάνει τόσο επιτυχημένη. Σε πειράματα, οι αλεπούδες έχουν δείξει ότι μπορούν να λύνουν προβλήματα που απαιτούν πολλαπλά βήματα. Μπορούν να καταλάβουν τη σχέση αιτίου και αποτελέσματος. Μπορούν να χρησιμοποιούν εργαλεία, αν και όχι τόσο συχνά όσο τα πρωτεύοντα ή τα κοράκια. Μπορούν ακόμα και να αναγνωρίζουν τον εαυτό τους σε καθρέφτη, κάτι που μόνο λίγα ζώα μπορούν να κάνουν. Αυτό υποδηλώνει επίπεδο αυτογνωσίας που είναι εκπληκτικό για ένα ζώο που δεν θεωρείται από τα πιο νοήμωνα στο ζωικό βασίλειο. Αλλά ίσως το πιο εντυπωσιακό παράδειγμα της νοημοσύνης της αλεπούς έρχεται από μια μελέτη που έγινε στη Ρωσία τον 20ο αιώνα. Επιστήμονες αποφάσισαν να δοκιμάσουν κάτι τολμηρό, να εξημερώσουν αλεπούδες επιλέγοντας μόνο τα πιο φιλικά άτομα για αναπαραγωγή. Το αποτέλεσμα ήταν εκπληκτικό. Μέσα σε λίγες μόνο γενιές, οι αλεπούδες άρχισαν να αλλάζουν όχι μόνο συμπεριφορικά αλλά και φυσικά, ανέπτυξαν πτυχωτά αυτιά, στρογγυλεμένα πρόσωπα, διαφορετικά χρώματα τριχώματος, έγιναν παιχνιδιάρικες, αναζητούσαν την ανθρώπινη επαφή, έφερναν αντικείμενα σαν δώρα. Μέσα σε 50 χρόνια είχαν μετατραπεί σε κάτι που έμοιαζε περισσότερο με σκύλους παρά με άγριες αλεπούδες. Αυτό μας λέει κάτι βαθύ για τη φύση της αλεπούς. Η πονηριά της, η επιφυλακτικότητά της, η εξυπνάδα της, όλα αυτά είναι προσαρμογές για επιβίωση σε έναν κόσμο όπου πρέπει να είσαι πάντα σε εγρήγορση. Αλλά κάτω από αυτό υπάρχει ένα πλάσμα ικανό για σύνδεση, για εμπιστοσύνη, για αγάπη. Αυτό μας φέρνει σε μια ενδιαφέρουσα ερώτηση. Η πονηριά της αλεπούς είναι πραγματικά πονηριά με την ανθρώπινη έννοια του όρου ή είναι απλώς επιβίωση?
Όταν η Αλεπού παραπλανεί έναν διώκτη ή κλέβει φαγητό, το κάνει με την ίδια ηθική επίγνωση που θα είχε ένας άνθρωπος που λέει ψέματα. Η επιστημονική κοινότητα δεν έχει ακόμα οριστική απάντηση, αλλά ό,τι βλέπουμε στη συμπεριφορά της Αλεπούς υποδηλώνει ότι υπάρχει κάτι παραπάνω από μηχανικό ένστικτο. Η ποικιλία των στρατηγικών, η προσαρμογή σε νέες καταστάσεις, η ικανότητα να μαθαίνει από λάθη, όλα αυτά δείχνουν ένα όν που σκέφτεται, που αξιολογεί, που κρίνει. Ένα άλλο εκπληκτικό στοιχείο είναι ο τρόπος που οι Αλεπούδες χειρίζονται την αποτυχία. Οι περισσότεροι θηρευτές, όταν αποτυγχάνουν σε ένα κυνήγι, απλώς προσπαθούν ξανά με τον ίδιο τρόπο. Η Αλεπού όχι. Αν μια τεχνική δεν δουλεύει, αλλάζει προσέγγιση, δοκιμάζει κάτι διαφορετικό, πειραματίζεται. Αυτή η ευελιξία σκέψης είναι αυτό που της επιτρέπει να ζει σε τόσο διαφορετικά περιβάλλοντα. Μια Αλεπού στην Αρκτική αντιμετωπίζει τελείως διαφορετικές προκλήσεις από μια Αλεπού στην έρημο, αλλά και οι δύο επιβιώνουν και οι δύο ευδοκιμούν γιατί έχουν την νοητική ικανότητα να προσαρμοστούν. Υπάρχει επίσης η πλευρά του χιούμορ. Ναι, ακούσατε σωστά. Οι Αλεπούδες φαίνεται να έχουν αίσθηση του χιούμορ ή τουλάχιστον κάτι που το μοιάζει εκπληκτικά. Έχουν παρατηρηθεί να παίζουν φάρσες σε άλλα ζώα, όχι για τροφή ή επιβίωση, αλλά φαινομενικά για διασκέδαση. Μια Αλεπού στην Αλάσκα καταγράφηκε να κλέβει επανειλημμένα το παιχνίδι ενός σκύλου, να το κρύβει και μετά να παρακολουθεί από απόσταση ενώ ο σκύλος το έψαχνε. Όταν ο σκύλος απομακρυνόταν, η Αλεπού θα έπαιρνε το παιχνίδι και θα το έβαζε σε μια καινούρια θέση. Αυτό συνέβαινε για ώρες. Δεν υπήρχε κανένα όφελος για την Αλεπού εκτός από την ίδια τη διαδικασία, το ευχαρίστηση του παιχνιδιού. Και μιλώντας για παιχνίδι, αυτό είναι κάτι που οι Αλεπούδες κάνουν πολύ. Ακόμα και οι ενήλικες Αλεπούδες αφιερώνουν χρόνο στο παιχνίδι, κάτι που είναι σπάνιο στα περισσότερα θηλαστικά. Το παιχνίδι απαιτεί εγκεφαλική ενέργεια, απαιτεί ασφάλεια, απαιτεί πόρους. Το γεγονός ότι οι Αλεπούδες επενδύουν σε αυτό δείχνει ότι έχουν κάτι παραπάνω από τις βασικές ανάγκες επιβίωσης. Έχουν συναισθηματική ζωή, έχουν ανάγκες πέρα από το φαγητό και το νερό. Χρειάζονται διέγερση, χρειάζονται χαρά, χρειάζονται σύνδεση. Όλα αυτά μας φέρνουν πίσω στην αρχική μας ερώτηση. Είχε δίκιο ο Αέσοπος. Είναι η Αλεπού όντως τόσο έξυπνη όσο την παρουσιάζουν οι μύθοι? Η απάντηση είναι ναι, αλλά όχι με τον τρόπο που νομίζουμε. Η Αλεπού δεν είναι έξυπνη με ανθρώπινους όρους. Δεν λύνει μαθηματικά προβλήματα, δεν γράφει ποίηση, δεν σχεδιάζει κτίρια, αλλά έχει μια μορφή νοημοσύνης που είναι εξίσου εντυπωσιακή. Μια νοημοσύνη που είναι τελείως προσαρμοσμένη στον κόσμο της. Μπορεί να διαβάζει το περιβάλλον με τρόπους που εμείς δεν μπορούμε να φανταστούμε. Μπορεί να προβλέπει συμπεριφορές, να σχεδιάζει στρατηγικές, να μαθαίνει από εμπειρίες και ναι, μπορεί να παραπλανεί, να κλέβει, να ξεφεύγει από κάθε παγίδα που τη στείνουμε. Αλλά αυτό που κάνει την Αλεπού πραγματικά ξεχωριστή δεν είναι μόνο η εξυπνάδα της, είναι η επιμονή της. Η Αλεπού δεν τα παρατά ποτέ, αντιμετωπίζει τεράστια αντιξοότητα κάθε μέρα. Ζει σε έναν κόσμο όπου όλοι είτε προσπαθούν να τη φάνε είτε να την κυνηγήσουν. Οι άνθρωποι τη βλέπουν ως επιβλαβή και τη διώκουν. Μεγαλύτερα θηρευτικά την αντιμετωπίζουν ως ανταγωνισμό. Το κλίμα, η πείνα, οι ασθένειες, όλα είναι εναντίον της. Και όμως η Αλεπού όχι μόνο επιβιώνει, ευδοκιμεί. Ο πληθυσμός των Αλεπούδων στον πλανήτη είναι σταθερός σε πολλές περιοχές και αυξάνεται σε άλλες. Έχουν κατακτήσει όλες τις υπήρους εκτός από την Ανταρκτική. Είναι μία από τις πιο επιτυχημένες ιστορίες στο ζωικό βασίλειο. Και ίσως αυτή είναι η πραγματική μάθηση από την Αλεπού. Όχι ότι πρέπει να είμαστε πονηροί ή ψεύτες, αλλά ότι πρέπει να είμαστε προσαρμοστικοί. Η Αλεπού μας διδάσκει ότι η νοημοσύνη δεν είναι μόνο για τη λύση αφηρημένων προβλημάτων. Η πραγματική νοημοσύνη είναι η ικανότητα να αλλάζεις όταν ο κόσμος γύρω σου αλλάζει. Η ικανότητα να βλέπεις ευκαιρίες όπου άλλοι βλέπουν εμπόδια. Η ικανότητα να μάθεις από τα λάθη σου και να δοκιμάσεις ξανά με διαφορετικό τρόπο. Η επιμονή να επιβιώσεις όχι παρά τις δυσκολίες, αλλά μέσα από αυτές. Ο Αέσοπος έγραψε τους μύθους του χιλιάδες χρόνια πριν. Και όμως, οι ιστορίες του για την Αλεπού εξακολουθούν να ζουν. Γιατί? Γιατί κάτι σε αυτές αγγίζει μια βαθιά αλήθεια. Όχι απαραίτητα για την Αλεπού, αλλά για εμάς. Βλέπουμε τον εαυτό μας στην Αλεπού.
Το μικρό όν που πρέπει να επιβιώσει σε έναν κόσμο γεμάτο από μεγαλύτερα, δυνατότερα πλάσματα. Που πρέπει να χρησιμοποιεί το μυαλό του επειδή δεν έχει τη φυσική δύναμη. Που πρέπει να είναι δημιουργικό, ευέλικτο, ανθεκτικό. Η Αλεπού είναι ένα σύμβολο όχι της απάτης, αλλά της επιβίωσης ενάντια σε όλα τα προγνωστικά. Και τώρα που ξέρουμε περισσότερα για την πραγματική Αλεπού, το σύμβολο γίνεται ακόμα πιο ισχυρό. Γιατί ανακαλύπτουμε ότι δεν είναι μόνο η φαντασία μας. Η Αλεπού είναι πραγματικά εξαιρετική. Έχει πραγματικά ικανότητες που προκαλούν δέος. Χρησιμοποιεί πραγματικά το μαγνητικό πεδίο της γης για να κυνηγά. Εφαρμόζει πραγματικά ψυχολογικές στρατηγικές στα θυράματά της. Προσποιείται πραγματικά τον θάνατο για να γλιτώσει. Διδάσκει πραγματικά τα παιδιά της με πολύπλοκα μαθήματα. Δημιουργεί πραγματικά κοινωνικούς δεσμούς που διαρκούν ζωή. Όλα αυτά είναι αλήθεια, όχι μύθος. Αλλά εδώ είναι το πιο εκπληκτικό μέρος. Όσο περισσότερο μελετάμε τις αλεπούδες, τόσο περισσότερα ανακαλύπτουμε. Κάθε χρόνο, νέες έρευνες αποκαλύπτουν νέες ικανότητες, νέες συμπεριφορές, νέα επίπεδα πολυπλοκότητας. Πρόσφατα, επιστήμονες ανακάλυψαν ότι οι αλεπούδες μπορούν να αναγνωρίζουν περισσότερα από 20 διαφορετικά φωνητικά σήματα. Έχουν ξεχωριστούς ήχους για προειδοποίηση κινδύνου, κάλεσμα των μικρών τους, επικοινωνία με τον σύντροφό τους, ακόμα και για έκφραση χαράς. Αυτό υποδηλώνει ένα επίπεδο γλωσσικής πολυπλοκότητας που μόλις τώρα αρχίζουμε να κατανοούμε. Υπάρχει επίσης νέα έρευνα που δείχνει ότι οι αλεπούδες μπορεί να έχουν κάτι σαν διάλεκτους. Αλεπούδες σε διαφορετικές περιοχές κάνουν ελαφρώς διαφορετικούς ήχους, ακόμα και όταν εκφράζουν το ίδιο πράγμα. Αυτό σημαίνει ότι η επικοινωνία τους δεν είναι απλώς ενστικτώδης, αλλά έχει στοιχεία μάθησης και πολιτισμού. Τα μικρά μαθαίνουν τη γλώσσα της ομάδας τους, όπως τα ανθρώπινα μωρά μαθαίνουν τη γλώσσα των γονιών τους. Αυτή η ανακάλυψη έχει τεράστιες επιπτώσεις για την κατανόησή μας του τι σημαίνει νοημοσύνη, τι σημαίνει επικοινωνία, τι σημαίνει κουλτούρα. Ένα άλλο πρόσφατο έβριμα είναι ότι οι αλεπούδες μπορεί να έχουν την ικανότητα να κατανοούν το πέρασμα του χρόνου με τρόπους που δεν φανταζόμασταν. Σε πειράματα, αλεπούδες έδειξαν ότι μπορούν να περιμένουν για μεγαλύτερη ανταμοιβή αντί να πάρουν μία μικρότερη αμέσως. Αυτό δείχνει έλεγχο των παρορμήσεων και την ικανότητα να σχεδιάζουν για το μέλλον. Ακόμα πιο εντυπωσιακό, κάποιες αλεπούδες φάνηκε να υπολογίζουν πόσο χρόνο έπρεπε να περιμένουν βασισμένες σε προηγούμενες εμπειρίες. Μάθαιναν το pattern και προσάρμοζαν τη συμπεριφορά τους ανάλογα. Αυτό είναι γνωστική ευελιξία σε επίπεδο που συνήθως συνδέουμε μόνο με πρωτεύοντα. Αλλά ίσως το πιο συγκινητικό πρόσφατο έβριμα έρχεται από μελέτες για τον τρόπο που οι αλεπούδες θρηνούν. Ναι, οι αλεπούδες θρηνούν. Όταν χάνουν έναν σύντροφο ή ένα μικρό, η συμπεριφορά τους αλλάζει δραματικά. Σταματούν να τρώνε, γίνονται λιγότερο ενεργές, επιστρέφουν επανειλημμένα στα μέρη που είχαν μοιραστεί με το χαμένο άτομο. Μερικές φορές κάνουν έναν συγκεκριμένο ήχο, έναν τόνο που δεν χρησιμοποιούν σε καμία άλλη περίσταση. Είναι ένας ήχος θλίψης. Αυτό μας λέει ότι οι αλεπούδες δεν είναι μόνο έξυπνες, είναι συναισθηματικά πολύπλοκα όντα. Έχουν προσκόλληση, έχουν αγάπη, έχουν απώλεια. Όλα αυτά τα νέα στοιχεία μας αναγκάζουν να ξανασκεφτούμε την ηθική σχέση μας με τις αλεπούδες. Για αιώνες, οι άνθρωποι τις κυνηγούσαν ως επιβλαβή. Τις θεωρούσαμε κλέφτες που έκλεβαν τα κοτόπουλά μας, εχθρούς που έπρεπε να εξοντωθούν. Αλλά τώρα που καταλαβαίνουμε πόσο έξυπνες είναι, πόσο πολύπλοκη είναι η εσωτερική τους ζωή, μπορούμε ακόμα να τις βλέπουμε με τον ίδιο τρόπο. Είναι δίκαιο να τιμωρούμε ένα ζώο επειδή είναι καλό στο να επιβιώνει. Επειδή είναι έξυπνο αρκετά να αξιοποιεί τις ευκαιρίες που του παρουσιάζονται. Αυτές δεν είναι εύκολες ερωτήσεις και οι απαντήσεις ποικίλουν ανάλογα με ποιον ρωτάτε. Αλλά αυτό που είναι σαφές είναι ότι η αλεπού αξίζει τον σεβασμό μας. Όχι επειδή είναι χρήσιμη για εμάς, αλλά επειδή είναι ένα εκπληκτικό πλάσμα με το δικό της δικαίωμα στην ύπαρξη. Έχει εξελιχθεί για εκατομμύρια χρόνια, έχει προσαρμοστεί σε αμέτρητα περιβάλλοντα, έχει επιβιώσει από κλιματικές αλλαγές, ηφαιστειακές εκρήξεις, εποχές πάγου. Και όλη αυτή την ώρα έχει διατηρήσει την ουσία της. Την έξυπνη, προσαρμόσιμη, επιμένουσα φύση που την κάνει αυτό που είναι. Ο Αίσοπος δεν μπορούσε να ξέρει όλα αυτά όταν έγραφε τους μύθους του. Δεν είχε τα επιστημονικά εργαλεία, τις μελέτες, τις παρατηρήσεις, αλλά με κάποιο τρόπο κατάλαβε κάτι βασικό για την αλεπού.
Κατάλαβε ότι αυτό το ζώο είναι ιδιαίτερο, ότι έχει ποιότητες που αξίζει να θαυμάσουμε, να μελετήσουμε, να διδαχτούμε από αυτές. Και είχε δίκιο. Η Αλεπού είναι πραγματικά τόσο έξυπνη όσο λένε οι μύθοι, ίσως ακόμα και περισσότερο, γιατί η πραγματική Αλεπού έχει ικανότητες που ούτε ο πιο φαντασιόπληκτος μυθογράφος θα μπορούσε να επινοήσει. Και αυτή είναι η απάντηση στην αρχική μας ερώτηση. Ναι, οι μύθοι του Αισόπου είχαν δίκιο. Η Αλεπού είναι έξυπνη, προσαρμόσιμη, ανθεκτική, αλλά η πραγματική ιστορία είναι ακόμα πιο συναρπαστική από το μύθο. Γιατί η πραγματική Αλεπού δεν είναι απλώς ένα σύμβολο της πονηριάς. Είναι ένα ζωντανό παράδειγμα του τι μπορεί να επιτύχει η νοημοσύνη όταν συνδυάζεται με επιμονή. Είναι απόδειξη ότι το μέγεθος δεν καθορίζει την επιτυχία, ότι η προσαρμοστικότητα νικά τη δύναμη, ότι το μυαλό μπορεί να ανοίξει δρόμους εκεί που τα μη